Παιδιά, θα ψήσετε σουβλάκια εδώ, τι θα κάνετε? Θα δείτε σε λίγο. Ωραία. Σας φυρίχτες. Λοιπόν, Γιώργο, σε παρακαλώ πάρα πολύ, φύγετε. Γιατί έχουμε 10 δευτερόλεπτα. Εντάξει, 10 δευτερόλεπτα έχει να πάει να φυγείς. Ναι. Δεν έχει. Περίμενε όμως. Θα σου πω. Ωραία. Δεν θα γίνει τίποτα. Λοιπόν, φύγετε. Και ζητάω. Λοιπόν, χάρηκα που σε γνώρισα. Και εγώ χάρηκα. Καλή συνέχεια με το Hallbike. Ελπίζω να βγάζει καλές διαδρομές στο Trex. Ή εδώ ή στο Afterlife που λένε και στο Trex. Σπάρτακο. Ελπίζω να βγάζει καλές διαδρομές. Εγώ θα βγάζω στο παράδεισο στο Hallbike, μην ανησυχείτε. Χαλαρά θα είναι όλα. Χαιρετισμούς στον Άγιο Πέτρο. Θα αργήσουμε λίγο, πες του. Λοιπόν, εσύ πάρε θέση τώρα. 33 δευτερόλεπτα. Μα γρήγορα, τα Άναψε!